Ακολουθήσετε σε απευθείας μετάδοση από τη Νέα Ελληνική Τηλεόραση μετά από άδεια της POSPERT και της ΕΣΥΕΑ, οι οποίες απεργούν κατά των μέτρων που υπονομεύουν και απαξιώνουν τη λειτουργία της ΕΡΤ. Έγινε η παρουσίαση του Ολυμπιακού, τώρα γίνεται η παρουσίαση της ομάδας του Πανιωνίου, διαφημίσεις και επιστρέφουμε για το τζάμπολ ενός πολύ σπουδαίου αγώνα. Και συνεχίζεται και σε αυτήν την άμυνα η πίεση του Ολυμπιακού σε όλο το γήπεδο, η παγίδα που επιχειρούν δεν θα ολοκληρωθεί. Η παίκτες του Ολυμπιακού στο κέντρο του γήπεδου έχει προηγηθεί φάουλ. Ακολουθούσε το μαρκάρισμα του Παπα-Νικολάου, ο Πρίντεζης δεν πρόλαβε να κάνει τον double team, γιατί βλέπετε εδώ ότι προλαβαίνει να πιέσει παραπάνω και να κάνει φάουλ ο Παπα-Νικολάου. Έμεινε πιο πίσω ο Πρίντεζης που πήγαινε για τον double team. Κις με τον Πελεκάνο. Στο πλάι είναι ο Ξανθόπουλος. Ζητάει screen από τον Στίβεσον. Θα το πάρει. Αλλαγές από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Γκλινιαδάκης βγήκε πάνω του. Η πάσα στη γωνία. Προσποίηση από τον Τίμπλερ. Σουτ για δύο είναι εύστοχο. Ο Πανιώνιος σοφαρίζει. Είδαμε ότι ο Πανιώνιος προσπαθεί να φτύρει τον Στίβεσον. Έχουν ακουμπήσει δύο φορές την μπάλα στο λόγο πώς τον Γκλινιαδάκη. Λούκας περνάει εύκολα τον Ξανθόπουλο από την εσωτερική και φτάνει μέχρι τότε. Τον ταλαιπώρησε πέρυσι. Έχει επιστρέψει δρυμύτερος. Τίμπλερ δεν σκοράρει αλλά παίρνει φάουλ από τον Παπα-Νικολάου και νομίζω θα συμφωνήσει με το αυτονόητο αυτό που θα πούμε τώρα Γιώργο Κετσελίδη. Ο Γιώργος Πρίντεζης τον βλέπουμε εδώ να τα λέει με τον διευθυντή Παπαπέτρου. Αυτός ο Γιώργος Πρίντεζης είναι ο ιδανικός Πρίντεζης και θυμίζει τον Πρίντεζη του 9. Ίσως να είναι και καλύτερος και από το κομμάτι του 9 από την άποψη ότι είναι και πολύ πιο όριμος και πολύ πιο ουσιαστικός. Έχει οριμάσει και ηλικιακά και μπασκετικά. Και βλέπουμε αυτό το οποίο βλέπουμε τώρα και μακάρι να συνεχίσει το παιδί έτσι μέχρι το καλοκαίρι. Κέσελ για τον Λούκας. Κέσελ, Λούκας στη διείσδυση, το lay-up, κόβεται από τον Στίβεσον. Δεν υπάρχει καλάθι λένε οι διαιτητές. Εδώ είναι η φάση με δύο διαμαρτυρίες. Μία την πλευρά του Πανιωνίου για μεταφορά της μπάλας στην τρέντια αστοχή. Ριμπάουντ του Γκλινιαδάκη, Πελεκάνος για τον Λούκας. Λούκας εναντίον όλων. Βρίσκει ισορροπία, μετράει το καλάθι, θα έχει και συμπληρωματική βολή. Εδώ ο Κέιλιν Λούκας έτρεξε στον εφηδιασμό, νίκησε τον προσωπικό του αντίπαλο. Ευστόχησε, πήρε και το φάουλ του Κις. Ξαναβλέπουμε την φάση. Το καλάθι μέτρησε 12-4 υπέρ του Ολυμπιακού που θα εκτελέσει και συμπληρωματική του Πανιώνιου. Σπάει την πίεση ο Πανιώνιος από την εσωτερική ο Ξανθόπουλος, Ντίμπλερ και τώρα Κις με τον Πελεκάνο. Κις στη διείσδυση, αλλάζει χέρι, θα στοχίσει επιθετικό rebound και κάρφωμα. Εντυπωσιακή φάση από τον Στίβεσον στο τελείωμα αυτής της επίθεσης του Πανιωνίου που μειώνει 13-6 οδηγίες προπονητών. Πρώτα από τον πάγκο των γηπεδούχων που είναι πίσω στο σκόρ μας. Σχεδιάσει ο coach ο Ιβκοβιτς για αυτήν την τελευταία επίθεση. Λογικά είναι αυτές που λέμε οι special card. 19-23 το σκορ, Χάιντς. Ένας εναντίον ενός, περνάει τον Ατσέι αλλά ακολουθεί τη φάση και τον σταματάει καθαρά. Και νωρίτερα η βοήθεια του Στίβεσον και το stop. Αλλαγές. Έξω ο Γιάνκοβιτς, έξω ο Κις. Έξω και ο Χάουαρντ. Ντίμπλερ και Αθανασούλας οι δύο παίκτες που μπήκαν στο γήπεδο για τον Πανιώνιο Ολυμπιακός με παγίδα τώρα πάνω στον Αθανασούλα. Αυτός βρίσκει πάσα και ο Μπάρνος λειτουργεί ως σκαλοπάτι για να επιτεθεί. Ο Πανιώνιος με τρίποντο τελικά του Ντίμπλερ από τη γωνία και για την ισοπαλία. 29, πάσα στην αδύνατη πλευρά, Μπάρνος για τρεις με ταμπλό άστοχος, rebound του Κέσελ. Λούκας στον εφηδιασμό του Ολυμπιακού, Λούκας εναντίον όλων, το κάνει εύκολο και 29-34, πανέμορφη προσπάθεια του Κέιλιν Λούκας καθώς μπήκαν στο τελευταίο των δευτερολέπτων. Ξανθόπουλος με τον Ολυμπιακό να στείνεται και πάλι μετά από τέτοια επαναφορά σε άμυνα ζώνης. Ντίμπλερ με τον Λούκας μπροστά του, το σκρίνα τον Στίβεσον, Ντίμπλερ για τρεις πίσω από το pick and roll. Πήρε ωραία το σκριν, βρήκε χώρο και χρόνο, εκτέλεσε άψογα, 32-34. Μπάρλος στην επαναφορά από την τελική γραμμή, Ντίμπλερ, Κις σε άμυνα ζώνης και σε αυτή την επαναφορά ο Ολυμπιακός και σε αυτή την επαναφορά του Πανιωνίου. Ξανθόπλος από την baseline, Ντίμπλερ από τη γωνία για τρεις, 43-47. Τρίτη περίοδο, Νατσφέι για τον Παραγιό, Κις
Κις βρίσκει ανοιχτή διάβαση μέχρι το lay-up, καλάθι και φάουλ. 48-55 συμπληρωματική βολή για τον Billy Kis. Και κακή άμυνα από τους δύο ψηλούς του Ολυμπιακού, και από τον Γλυνιαντάκη και από τον Πέρο Άντιτς, οι οποίοι δεν δώσανε βοήθεια σε αυτή τη διείσδυση του Kis, γιατί μείνανε κολλημένοι ίσως χωρίς λόγο στους πάνω στους παίκτες τους. Χωρίς φάουλ, λέει ο Ιβκοβιτς, μένει χρόνος και λογικά μένει χρόνος και για τον Ολυμπιακό. Στίβεσον με τον Παπα-Νικολάου. Στίβεσον στο 1-4-2-1 στο χαμηλό post. Με πλεονέκτημα ο Στίβεσον σκοράρει. 56-62, 10 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό στο τέλος τρίτης περίοδου. Λούκας πάει γρήγορα στη διείσδυση. Κόβεται όμως από τον Στίβεσον. Τον ακολούθησε ψηλά. Αλλά η κατοχή μένει για τον Ολυμπιακό, που έχει 3 δευτερόλεπτα για να επιτεθεί με επαναφορά την τελική γραμμή. Καλή άμυνα του Στίβεσον. Και μια φάση η οποία μπορεί να δώσει όθηση τώρα και καλύτερη ψυχολογία στην ομάδα του Πανιούλη. Ξανά το stop. Στη θέση του Στίβενσον. Και για τον Ολυμπιακό, Κώστα. Ο Πελεκάνος θα μπει στη θέση του Γετσεβίτσους για καλύτερη άμυνα απέναντι στον Πανιόνιο. 97-66, 8 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα για το φινάλε. Τάου, Χάινς, Πελεκάνος, η προσφύση στον Τίμπλερ. Λούκας από την εσωτερική με ταμπλό αστοχή, ο ίδιος όμως παίρνει το rebound, το επιθετικό rebound και σκοράρει από κοντά. 59-68. Ξανά η πάσα του Πελεκάνου για τον Λούκας. Αυτός εδώ δεν μπορεί να σκοράρει, πηγαίνει ο ίδιος όμως το rebound και γράφει ίδιος στο μακρινό rebound. Άλλο ένα χαμένο rebound για τον Πανιόνιο. Πελεκάνος, πάρα λίγο να κάνει το λάθος. Πρίντεζης, Χάινς. Με τα πόδια προσπάθησε να κρατήσει την κατοχή ο Χάινς. Η μπάλα είναι για τον Πανιόνιο. Στους 5 η πόντη της διαφοράς υπέρ του Ολυμπιακού. Εδώ το λάθος και η παράβαση από τον Χάινς. Ο Πελεκάνος στον πάκο. Ο Γετσεβίτσιους στη θέση του. Ο Γετσεβίτσιους με 14 πόντους. Και ένα δεύτερο χειριστή της μπάλας και για ένα παίκτη δηλαδή που να μπορεί να βάλει την μπάλα κάτω στο έδαφος. Και έβαλε τον Γετσεβίτσιους σε αντίθεση με πριν που έπαιζε ο Πελεκάνος, ο οποίος δεν είναι και τόσο καλός. Κακής. Τίμπλερ. Με τον Γετσεβίτσιους, Ντίμπλερ θα κερδίσει το φάουλ. Ναι, αμυντικό φάουλ. 2 λεπτά και 2 δευτερόλεπτα ακόμη για να τελειώσει το παιχνίδι. Εδώ είναι η φάση. Δεν είχε προλάβει να στηθεί μπροστά στον Ντίμπλερ. Τα και 2 δευτερόλεπτα ακόμη. Ολυμπιακός προηγείται με 10. Ο Ντίμπλερ εκτελεί βολές μέσα, η πρώτη. 67-76.